τα πιο σοβαρά ζητήματα που αντιμετωπίζουμε σήμερα είναι πώς θα καταφέρουμε να ζεστάνουμε το σπίτι μας και το γραφείο μας. Η τιμή του πετρελαίου παραμένει υψηλή και ο χειμώνας έχει μπει για τα καλά. Εμείς πρέπει να βρούμε άμεσα λύσεις, οικονομικές και αποδοτικές, έτσι ώστε να μπορέσουμε να προσφέρουμε στην οικογένειά μας ένα ζεστό και φιλόξενο περιβάλλον για χρόνια. Σας παρουσιάζω το θερμοπομπό χαλαζία Άνασα, κατασκευασμένος εξ ολοκλήρου στην Ελλάδα, με υλικά φιλικά στο περιβάλλον και ανακυκλώσιμα. Είναι η πρόταση της εταιρείας Serton για εσάς. Η Serton είναι 100% ελληνική εταιρεία, με εργοστάσιο στην Ελλάδα και εξειδικευμένο προσωπικό που δραστηριοποιείται στο χώρο της θέρμανσης και των οικιακών συσκευών εδώ και 40 χρόνια. Με ποσοστό εξαγωγών έως 97,7% σε χώρες της Ευρώπης όπως η Ελβετία, η Αυστρία, η Ιταλία, η Κύπρος, η Γερμανία και όχι μόνο. Φέτος έχουν δημιουργήσει για όλους εμάς το θερμοπομπό χαλαζία Άνασα. Το σημαντικό με αυτή τη συσκευή θέρμανσης είναι ότι συνδυάζει οικονομία, απόδοση, ασύγκριτο design, αλλά έχει και 3 χρόνια εγγύηση. Είναι η πιο κομψή συσκευή της αγοράς. Ξεχωρίστε από όλους με ένα θερμοπομπό χαλαζία σε μεταλλικό ασήμι χρώμα. Αλλά δεν σταματάμε εδώ. Ο θερμοπομπός χαλαζία Άνασα είναι τόσο εύχριστος που μπορεί πολύ εύκολα να τοποθετηθεί στον τοίχο ή στο πάτωμα ανάλογα με τις δικές σας ανάγκες. Με 3 διαθλαστικές αντιστάσεις χαλαζία νέας γενιάς συνολικής ισχύως 1800 W μπορείτε να θερμάνετε από 10 έως 50 τετραγωνικά μέτρα ενιαίου χώρου με οικονομία. Όπως μπορείτε να δείτε, στο πάνω μέρος της συσκευής υπάρχουν 2 φωτιζόμενοι διακόπτες που ρυθμίζουν πόσες αντιστάσεις θα λειτουργήσουν. Είναι στο χέρι σας πόσο θα καταναλώσετε. Για ένα δωμάτιο μεσαίου μεγέθους, αρκεί να ανάψετε τη μία αντίσταση και η κατανάλωσή σας δεν θα ξεπερνάει τα 5,5 λεπτά ανά ώρα. Αλλά αν ακόμα θέλετε περισσότερη ζέστη, ανάψτε και τις 3 αντιστάσεις και η κατανάλωση θα είναι περίπου 1,36 ευρώ το οκτάωρο. Χάρη στο θερμοστάτη χώρου που διαθέτει, ζεσταθείτε οικονομικά, αφού όταν το δωμάτιο αποκτήσει την ιδανική θερμοκρασία, οι αντιστάσεις πάβουν να λειτουργούν και έρχονται ξανά σε λειτουργία όταν η θερμοκρασία αρχίζει να πέφτει. Ένα από τα μεγαλύτερα πλεονεκτήματα του θερμοπομπού χαλαζία Άνασα είναι ότι σε 19 δευτερόλεπτα δίνει το 100% της ισχύως του. Δηλαδή, με το που θα ανάψετε τη συσκευή, θα ζεσταθείτε αμέσως. Πιστέψτε με, αλλά με αυτή τη συσκευή θέρμανσης δεν θα σπαταλήσετε, αλλά θα εξοικονομήσετε χρήματα. Ο θερμοπομπός χαλαζία Άνασα έχει 3 ποιοτικές διαθλαστικές αντιστάσεις Quartz ασύγκριτης απόδοσης συνολικής ισχύως 1800 W. Στο πάνω μέρος της συσκευής, για να είναι ευδιάκριτα, υπάρχουν 2 φωτιζόμενα κουμπιά για να επιλέγουμε πόσες αντιστάσεις θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε. Διαθέτει ρυθμιζόμενο θερμοστάτη χώρου, ώστε όταν το δωμάτιο αποκτήσει τη θερμοκρασία που έχουμε επιλέξει, η συσκευή τίθεται σε αδράνεια και σταματάει η κατανάλωση. Ο ανοξίδωτος ανακλαστήρας της κρατάει για μια ζωή και είναι ειδικά σχεδιασμένος ώστε να ανακλά πλήρως τη θερμότητα, παρέχοντας υψηλά επίπεδα θέρμανσης και ασύγκριτη οικονομία. Σε ειδικό σημείο της συσκευής έχει τοποθετηθεί ένας μικρός διακόπτης με αισθητήρα ανατροπής, ώστε αν η συσκευή πέσει να σβήσει αυτόματα. Διαθέτει σύστημα ελεύθερης ροής αέρα, δηλαδή έχει ειδικές θηρίδες με τις οποίες ο ψυχρός αέρας εισέρχεται από το κάτω μέρος της συσκευής, ζεσταίνεται και βγαίνει από το πάνω μέρος, όπου και εκεί υπάρχουν θηρίδες με ειδική κλίση για να κατευθύνουν τον αέρα, δημιουργώντας ελεύθερη κυκλοφορία χωρίς να χρειάζεται επιπλέον αντιστάσεις. Έχει τις αυστηρότερες ευρωπαϊκές προδιαγραφές, αποτελώντας ένα εξαιρετικά ασφαλές προϊόν. Διατηρεί το χώρο ζεστό, χωρίς υγρασία, χάρη στην αντιψυκτική προστασία του. Η τοποθέτησή του γίνεται γρήγορα, είτε στον τοίχο με τις έτοιμες υποδοχές που διαθέτει, είτε στο πάτωμα πάνω στα ποδαράκια του. Σε αυτό το σημείο θέλω την προσοχή σας. Όλοι έχουμε στο σπίτι παιδιά, ηλικιωμένους ή και εμείς ήδη πολλές φορές μπορεί να είμαστε απρόσεκτοι με συσκευές θέρμανσης που αν πέσουν και δεν σβήσουν μπορεί να προκαλέσουν πυρκαγιά. Ο θερμοπομπός χαλαζία Άνασα διαθέτει αισθητήρα ανατροπής που εγγυάται ότι σε περίπτωση πτώσης η συσκευή πάβει να λειτουργεί. Πληρούμε τις αυστηρότερες προδιαγραφές για την ασφάλειά σας.
Πάμε να δούμε περισσότερες λεπτομέρειες για τον πολυλειτουργικό θερμοπομπό χαλαζία που δεν μοιάζει με κανέναν από όσους κυκλοφορούν στην αγορά. Στο πάνω μέρος υπάρχουν 2 διακόπτες για να επιλέξετε πόσες αντιστάσεις θα χρησιμοποιήσετε. Είναι και φωτιζόμενοι για να μην μπερδεύεστε. Διαθέτει και σύστημα αντιψυκτικής προστασίας. Όσον αφορά τον ανακλαστήρα, τονίζουμε ότι είναι ανοξίδωτος, δεν αλλοιώνεται, δεν σκουριάζει και δεν λιώνει. Είναι μια κατασκευή εξαιρετικά μελετημένη για να κάνει σωστή ανάκληση του θερμού αέρα, πετυχαίνοντας την ομοιόμορφη ροή του στο χώρο. Αν κάτι από αυτά που σας λέμε δεν ισχύει, μας επιστρέφετε τη συσκευή και εμείς σας δίνουμε την αξία της πίσω. Μην διστάζετε λεπτό. Μιλάμε για προϊόν ελληνικό, απόλυτα ασφαλές, που θα σας χαρίσει ζεστασιά, θαλπορή, αλλά και οικονομία. «25 χρόνια ασχολούμαι με ηλεκτρολογικές εγκαταστάσεις. Είναι η πρώτη φορά που συναντώ μια τόσο έξυπνη συσκευή θέρμανσης. Είναι ελληνικής κατασκευής, ασφαλής και πολύ οικονομική στην κατανάλωσή της. Η τοποθέτηση της είναι πάρα πολύ εύκολη είτε στον τοίχο είτε στο πάτωμα με τα ποδαράκια της. Μαμά, κλείστο, ζεσταίνομαι! Για πολλούς χειμώνες χαλάσαμε πάρα πολλά χρήματα αγοράζοντας τεράστιες σόμπες με πάρα πολλά βατ που καταλήξανε στην αποθήκη μας. Φέτος όμως βρήκαμε τη λύση. Αγοράσαμε το θερμοπομπό χαλαζία άνασα, ζεσταίνει πάρα πολύ γρήγορα σε 19 δευτερόλεπτα, είναι κομψός και όμορφος. Τον αγόρασαν όλες μας οι φίλες. Νικήσαμε το κρύο! Άλλα ελληνικά! Φέτος, βάλτε στο σπίτι και το γραφείο σας μια ασφαλή και υγιεινή λύση για πολλά χρόνια. Μεταφέρετε τη σε όποιο χώρο θέλετε χάρη στην εργονομική κατασκευή και τις μικρές διαστάσεις της. Η Serton έχει σχεδιάσει την κομψότερη συσκευή της αγοράς σε slimline με εγγύηση 3 χρόνων με 65 € συν τα έξοδα αποστολής.